Πάμε σε μια ακόμη πολιτική δημόσια συζήτηση, κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα στο στούντιο τον κύριο Βασίλη Λάπα, ο οποίος είναι στέλεχος της Ένωσης Κεντρών. Κύριε Λάπα, γεια σας. Καλησπέρα σας, σε εσάς και στο υπέροχο τηλεοπτικό σας κοινό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με την αιχμή της επικαιρότητας και μαζί σας, κύριε Λάπα. Θα ξεκινήσουμε με τη διαδικασία των τηλεοπτικών αδειών. Μέχρι αυτή την ώρα που μιλάμε, δεν έχουν βγει ακόμη οι υποψήφοι καναλάρχες ή καναλάρχες πλέον, γιατί έχουν διαμορφωθεί, φαντάζομαι, στο μεγαλύτερο μέρος του έχει διαμορφωθεί το παζλ των νέων τεσσάρων τηλεοπτικών αδειών. Πώς βλέπετε εσείς αυτή τη διαδικασία, τι λέτε? Δυστυχώς η Κολομβία των Βαλκανίων ζει και βασιλεύει. Ντροπή για τη δημοκρατία μας. Κολομβία, δηλαδή. Κολομβία των Βαλκανίων. Δηλαδή, μπορεί να είναι δηλαδή, βαρύς όρος, Λάπα, δηλαδή. Διαπλοκή, άλλαξε ο Μανιολιός και έβαλε τα ρούχα του αλλιώς. Εκτιμάτε δηλαδή ότι την παλιά διαπλοκή θα διαδεχτεί μια νέα διαπλοκή που θα προκύψει γιατί από αυτή τη διαδικασία? Παλιά. Πιστεύετε θα αλλάξει παλαιά? Εγώ δεν πιστεύω τίποτα. Τι, αυτό λέτε? Λέτε ότι θα προκύψει μια νέα διαπλοκή στη θέση της παλιάς? Σίγουρα. Ευρωπαϊκή χώρα. Κράτος δυτικού πολιτισμού. Μόνο 4 τηλεοπτικές άδειες. Όταν παραδείγματος χάρη η Κύπρος έχει 7. Ναι, Κύπρος πράγματι έχει 7. Αν είναι δυνατόν. Μας δίδεται διαμέσω της τεχνολογίας να έχουμε πολύ περισσότερες. Ούτε μπορούμε να βάλουμε ταβάνι στην ελεύθερη αγορά δήθεν το παραμύθι πίτα των τηλεοπτικών και των διαφημιστικών. Η ελεύθερη αγορά δεν έχει ταβάνι. Δεν είναι δικαιολογία αυτή ότι προς χάρη της διαφημιστικής πίτας θα κρατήσουμε μόνο 4 άδειες. Πιστεύω ότι η κυβέρνηση πάει να κάνει νέο τύπου διαπλοκή, να ελέγχει και να χειραγωγήσει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Να δημιουργήσει τη δική της διαπλοκή. Τη δική της διαπλοκή είναι φως φανάρι. Έχουμε 8 υποψηφίους. Όλοι τους οι περισσότεροι υπόδικοι. Εντάξει, δεν είναι οι περισσότεροι. Οι περισσότεροι υπόδικοι με μαύρα, και ένας υπόδικος, με και ένας μαύρα υπόδικος χρόνια δεν είναι, του παρελθόντος. Δεν είναι οπωσδήποτε, με μαύρο παρελθόν. Δεν είναι οπωσδήποτε και κάποια στιγμή κατάδικος. Έτσι, δεν είναι η καταδίκη σίγουρη για οποιονδήποτε υπόδικο. Εγώ χρησιμοποιώ τη λέξη υπόδικος. Μάλιστα. Όχι υπόδικος, ήταν και υπόδικοι. Μάλιστα. Είναι δυνατόν. Τι θα έπρεπε να γίνει, λέτε εσείς, κύριε Λάπα? Να δώσουμε μία. Πείτε. Είναι δυνατόν υποψήφοι με θαλασσοδάνεια του παρελθόντος? Είναι δυνατόν υποψήφοι να έχουν πάρει μεγάλα τραπεζικά δάνεια χωρίς εγγυήσεις και να τους εγκαλεί δικαιοσύνη και να δηλώνουν άρρωστοι και να κοιμούνται σε ιδιωτικές κλινικές? Είναι δυνατόν υποψήφοι να έχουν έδρα την Αλβανία σε επιχειρήσεις τους και να χρωστάνε εκατοντάδες εκατομμύρια στην εφορία? Είναι δυνατόν υποψήφοι? Τι θα έπρεπε να γίνει? Να χειραγωγούν επί δεκαετίες τα ΜΜΕ, το γραπτό και ηλεκτρονικό τύπο, και τώρα τελευταία να είναι και πρόεδροι και στο ποδόσφαιρο για να ελέγχουμε τις μάζες. Θα τα πούμε φορά παρτίδα εδώ, κύριε Βλάση. Τι θα έπρεπε να γίνει, κύριε Λάπα, εκτιμάτε? Γιατί μια τάξη έπρεπε να μπει στο τοπίο. Δεν μπορεί να έπρεπε να μπουν οπωσδήποτε. Είναι δημόσια περιουσία οι τηλεοπτικές συχνότητες. Δεν είναι κρατική περιουσία. Είναι δημόσια περιουσία. Ανήκουν σε όλο τον ελληνικό λαό. Τι θα έπρεπε να γίνει? Ανοιχτός πλειοδοτικός διαγωνισμός. Κρύβονται, λέει, τώρα 3 μέρες είναι κλειδωμένοι. Είναι πράγματα αυτά? Δημόσιος πληστηριασμός. Όλα στη φόρα. Αυτό πρέπει να γίνει. Αυτό πρέπει να γίνει. Μάλιστα. Ακούω με ενδιαφέρον τις απόψεις της Ένωσης Κεντρών. Πάμε να δούμε όμως. Η πρόταση του κύριου Λεβέντη. Ναι. Πάνω στο θέμα την έχουμε πει από όταν έχουμε μπει στη Βουλή. Δεν είναι δυνατόν πρώτον 4 τηλεοπτικές άδειες. Δεν είναι δυνατόν να γίνεται πλειοδοτικός διαγωνισμός χωρίς σύσταση ΕΣΟΥΡΟΥ. Εδώ ευθύνεται και η αντιπολίτευση. Να. Να. Και τρίτον. Δεν υπάρχει ΕΣΟΥΡΟΥ. Μάλιστα. Ναι. Η πρότασή μας για να πατάξουμε όσο μπορούμε τη διαπλοκή, να έχουμε μια ανεξάρτητη πλέον. Ανεξάρτητες συχνότητες είναι να μπουν στο μετοχολόγιο των εταιριών που θα συσταθούν ευαγείς ιδρύματα. Δηλαδή ένα ποσοστό να έχει το Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Πανεπιστήμιο Ιαννίνων, κάποιο κρατικό νοσοκομείο, κάποια γυροκομεία, κάποια ευαγή ιδρύματα, κάποιοι πολιτιστικοί συλλόγοι, ούτως ώστε να διασφαλίσουμε και το πολιτιστικό στοιχείο.
Μάλιστα. Είναι δημόσια περιουσία, επαναλαμβάνω. Είναι δημόσια περιουσία, αυτό είναι έτσι. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την κρίση όπως εξελίσσεται. Κοιτώντας προς το μέλλον, εσείς κύριε Λάπα, τι βλέπετε να γίνεται? Βλέπετε να υπάρχει ανάκαμψη τους επόμενους μήνες ή θα πάμε χειρότερα? Τι λέτε, ποια είναι η δική σας οπτική? Σήμερα ο κύριος Πρωθυπουργός ανακοίνωσε ότι θα έχουμε για ένα εξάμηνο τουλάχιστον ύφεση. Δεν θα είναι ένα εξάμηνο, θα είναι πολύ παραπάνω. Διότι να το δικαιολογήσουμε. Πώς γίνεται να έρθει ένας επενδυτής σε αυτή τη χώρα? Με τι έχει έγκυα? Έχει σταθερό φορολογικό σύστημα? Όχι. Όταν οι Έλληνες πλούσιοι έχουν βγάλει όλοι τους τα λεφτά έξω, πώς θα έρθει ο ξένος να επενδύσει σε μια χώρα? Όταν δεν έχει σταθερές κυβερνήσεις. Πώς ξέρει ο ξένος επενδυτής που θα έρθει σε αυτή τη χώρα, που αυτή η χώρα κάθε χρόνο κάνει εκλογές? Ευσταθεί αυτό το πράγμα? Να. Τι φωνάζει ο κύριος Λεβέτης εδώ και χρόνια, αλλά από όταν πήγαμε στη Βουλή? Άμεσα σύσταση οικουμενικής κυβέρνησης. Αν όχι οικουμενικής, γιατί δεν μπορούν να μπουν τα δύο άκρα, τουλάχιστον μια κυβέρνηση με 200-240 βουλευτές να μας πάρει ο κόσμος στα σοβαρά. Ο επενδυτής δεν μπορεί να έρθει σε μια χώρα η οποία δεν έχει σταθερή κυβέρνηση και δεν ξέρει τι του ξημερώνει αύριο. Άρα λέτε ότι οι επόμενοι μήνες θα είναι πιο δύσκολοι, για ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου, για το μεγαλύτερο κομμάτι του κόσμου? Επίσης ο κύριος Πρωθυπουργός δεν τόλμησε να κόψει τις παθογένειες στη δημόσια διοίκηση. Το φαγωπότη συνεχίζεται, κύριε Βλάσιμο. Το φαγωπότη συνεχίζεται. Αργομιστία, διπλοθεσίτες, τριπλοθεσίτες, μετακλητή. Κάναμε πρόταση 300 βουλευτές να γίνουν 200 με ένα απλό προεδρικό διάταγμα. Δεν το δεχτήκανε. Έχουμε προτάσεις να ανακάμψει το ηθικό των Ελλήνων. Δεν τις δέχονται. Είπαμε για μείωση τριπλών συντάξεων. Είπαμε ανώτατο όριο συντάξεων 1.500 ευρώ. Γιατί τα λέμε αυτά? Τα λέμε για να δώσουμε μία τόνη στα χαμηλά εισοδήματα. Να μην τρώει ο κόσμος τους κουμπιδοντενεκέδες. Να δώσουμε ένα επίδομα στη μονογονική οικογένεια, στο χαμηλό συνταξιούχο. Παρά τα αυτά, διατηρεί το έμφυα, δεν ακουμπάμε τις ιερές αγελάδες του δημοσίου και η κρατική μηχανή, η δημόσια διοίκηση, η αργόμισθη, ο κομματικός μηχανισμός ζει και βασιλεύει. Ο δικοματισμός μεταλλάχθηκε. Είχαμε Νέα Δημοκρατία Πασό και τώρα έχουμε Νέα Δημοκρατία και μεταλλαγμένο Πασό. ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Ακούω την κριτική, αξιολογείται. Για να δούμε τι γίνεται στην Ένωση Κεντρών τώρα, κύριε Λάπα. Σας κατηγορούν τους τελευταίους μήνες ότι πάτε να γίνετε ουρά του ΣΥΡΙΖΑ. Θα ήθελα να απαντήσετε σε αυτό. Συνυπολογίστε και την κριτική που σας ασκεί το πρώην στέλεχος, κορυφαίος στέλεχος της Ένωσης Κεντρών, ο κύριος Καλιάνος, ο οποίος αποχώρησε καταγγέλλοντάς σας. Πού το στηρίζετε ότι είμαστε ουρά του ΣΥΡΙΖΑ, παιδιά? Το μόνο πράγμα που ταχθήκαμε υπέρ του Βασίλη Λεβέντη είναι το τελευταίο διάστημα, ναι, φιλική εντός ή εκτός εισαγωγικών. Η στάση του κυρίου Λεβέντη στον Άλεξη Τσίπρα. Η ιδεολογία του κυρίου Λεβέντη, η ιδεολογία του κέντρου δεν είναι ο δογματισμός. Η ιδεολογία του κέντρου είναι συνεργασίες. Και είπαμε και προεκλογικά, όποια κυβέρνηση και αν είναι αυτή, ή του κυρίου Μεϊμαράκη ή του κυρίου Τσίπρα, εάν κάνει κάτι καλό προς όφελος του ελληνικού λαού, θα το στηρίξουμε. Μάλιστα. Κάνει κάτι καλό. Το μόνο που στηρίξαμε, το μόνο που ψηφίσαμε είναι απλή αναλογική, που είναι πάγια θέση της Ένωσης Κεντρών. Την κριτική Καλιάνου, πώς την ακούτε εσείς, πώς τη σχολιάζετε? Ο ΣΥΡΙΖΑ ιδρύθηκε το 2004. Να. Η Ένωση Κεντρών το 1992, 2 Μαρτίου του 1992. Στην ιδρυτική της διακήρυξη είναι απλή αναλογική. Δεν υφίσταται δημοκρατία, κύριοι, χωρίς απλή αναλογική. Και ειλικρινά είναι ντροπή, πραγματικά το θεωρώ προδοσία από μέρος της κυρίας Φόφη Γεννηματάκη και του κύριου Θοδωράκη, που δεν ψηφίσαν την απλή αναλογική, που είναι στην ιδρυτική διακήρυξη του ΠΑΣΟΚ. Έτσι, εδώ έχουμε το οξύμορο. Και τους κατηγόρησε ευθέως ο πρόεδρος μας, τα έχετε βρει με τον κύριο Μητσοτάκη. Έχετε μοιράσει και υπουργεία. Εμείς δεν τα έχουμε βρει με κανέναν. Όσο για τον κύριο Καλιάνο. Ναι, τι απαντάτε σε αυτά που είπε ο Γιάννης Καλιάνος και αποχώρησε? Το Γιάννη, εγώ το συμπαθώ, το σέβομαι σαν προσωπικότητα. Ένα πολύ καλό παιδί, εργατικό. Μάλλον ο κύριος Καλιάνος δεν κατάλαβε την ιδεολογία του κέντρου και την ιδεολογία της Ένωσης Κεντρών. Ο κύριος Καλιάνος ήρθε τον τελευταίο δίμηνο στην Ένωση Κεντρών. Τυχοδιοκτικά ήρθε.
Δεν θα αποτυχώ. Ήταν πολιτικός και οροσκόπος. Είναι βαριές εκφράσεις αυτές, δεν θα τις πω. Δεν κατάλαβε ο κύριος Καλιάνος τι πρεσβεύει η Ένωση Κεντρών και τι πρέσβευαν τα 35 χρόνια αγώνων του κυρίου Λεβέντη. Όταν λέμε ήπια πολιτική σε μια δύσκολη εποχή που τραβάει η χώρα μας, δεν είμαστε εμείς οι φανατικοί μέσα στη Βουλή. Μάλιστα. Μάλιστα. Θα δούμε τόσο για τον κύριο Καλιάνο. Θα δούμε τον κύριο Καλιάνο σε άλλο χώρο το επόμενο διάστημα. Αν κάνατε μια. Αν κοιτούσατε τη μαγική σφαίρα σας και κάνατε μια. Ο κύριος Καλιάνος πρόβλεψη. Πήρε την πιο λαμπρή θέση μέσα στην Ένωση Κεντρών. Το εκπρόσωπο τύπου του άμεσου συνεργάτη του κυρίου Προέδρου. Να. Ιστορικά στελέχη χρόνων μείναν εκτός. Δικαίως διαμαρτυρηθήκανε, αλλά κατεβάσαν τα κεφάλια κάτω και στηρίξανε και στηρίζουν τον Πρόεδρο. Ο κύριος Καλιάνος δεν φέρθηκε καλά την τελευταία εβδομάδα. Είχε ραντεβού τη Δευτέρα με τον κύριο Πρόεδρο. Ασπαστήκανε, δώσανε εκ νέου ραντεβού για αύριο, Παρασκευή, και μόλις βγήκε από την αίθουσα, ακριβώς με το που βγήκε από την αίθουσα, την προεδρική αίθουσα, εξέδωσε την ανακοίνωση στην ΜΜΕ. Αυτό για μένα. Μάλιστα. Δεν είναι ηθικό και τιμίο. Και αυτό θα τον δούμε σε άλλο χώρο. Στενοχώρησε όλα τα μέλη της. Θα τον δούμε σε άλλο χώρο πολιτικά. Ακούγονται πολλά. Ακούγονται πολλά. Ναι, κοιτάξτε, στην Ένωση Κεντρών τον τελευταίο καιρό έχουν έρθει από πολλούς χώρους. Έχουν έρθει από Νέα Δημοκρατία, από ΑΝΕΛ, από ΚΚΕ, από διεσαρεστημένου. Από όλες τις παρατάξεις έχουν έρθει. Τώρα για τον κύριο Καλιάνο πολλά ακούγονται. Μας κατηγόρησε Θεός, ναι, ότι εμείς θα είμαστε οι επόμενοι συνέτεροι του κυρίου Τσίπρα. Εδώ θα πάμε τώρα. Ναι. Εδώ θα πάμε τώρα. Το αποκλείεται μέσα από αυτή τη Βουλή να δημιουργηθεί μια κυβέρνηση συνεργασίας με τη συμμετοχή 100%. Τη δική σας. 100%. Το αποκλείουμε 100%. Θα κρατήσω το βίντεο. Το λέμε, μας κατηγορήσαν από τον Οκτώβριο. Ναι. Όλη η διαπλοκή, όλο το κατεστημένο, θα φύγει ο κύριος Καμένος, θα αναλάβετε εσείς τα δύσκολα, θα πάρετε και 4-5 υπουργεία. Ναι. Το δήλωσε ο κύριος Λεβέντης. Δεν θα γίνει αυτό. Το τελευταία εβδομάδα, ναι, χθες, παραπροχθές, ναι, σε όλα τα ραδιόφωνα, σε όλα τα τοπικά κανάλια, ανά την επικράτεια. Μέχρι τις εκλογές δεν προτίθεμαι να στηρίξω τον κύριο Τσίπρα και δεν προτίθεμαι να γίνω μέλος της κυβέρνησης. Μάλιστα. Δεν είμαστε ούτε κουβέλης ούτε καρατζαφέρης. Πότε εκτιμάτε ότι θα υπάρξουν εκλογές? Δεν φαίνονται εκλογές από εδώ που βρισκόμαστε, αλλά κανείς δεν ξέρει. Να ολοκληρώσω. Εδώ Ελλάδα. Ναι, όποτε και αν γίνουν εκλογές, ναι, μας ένα μήνα, μας έξι μήνες, όποτε αποφασίσει, ναι, ο κύριος Πρωθυπουργός, και όποιος έρθει πρώτος, εμείς την ατζέντα μας την έχουμε την ίδια. 9 σημεία και είναι και άλλα 109 από πίσω. Αλλά λέμε 9 σημεία, κύριοι. Μάλιστα. Για άμεση ανάκαμψη. Πάντως μέχρι τις εκλογές δεν στηρίζατε κανέναν. Πηγαίνετε αυτόνομα στις εκλογές. Αυτόνομα στις εκλογές. Και μετά οι συνεργασίες. Να τελειώσει η παραπληροφόρηση της αντιπολίτευσης. Μάλιστα. Γιατί ακούγονται πολλά. Ποιος θα δικαιωθεί στο άμεσο μέλλον, θα δούμε. Οι κύριοι είναι ύποπτοι πάντα. Παραμένουν ύποπτοι. Κύριε, ναι, Λάπα, σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ πάρα Έχουμε πολύ. Έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.